Αλμυρά κουλουράκια με μαυροκούκι και κρασί. 600 με 650 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Ένα φλιτζάνι του τσαγιού καπνιστό τυρί τριμμένο στη χοντρή πλευρά του τρίφτη. 2 ποτήρια του κρασιού λευκό κρασί. 2 ποτήρια του κρασιού ελαιόλαδο. 2 κουταλάκια του γλυκού μαυροκούκι κλιμμένο. 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι. 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder. Σε ένα μπολ ρίχνουμε το κρασί, το ελαιόλαδο, το αλάτι, το μαυροκούκι. Ανακατεύουμε με ξύλινη κουτάλα. Προσθέτουμε το τριμμένο τυρί. Ανακατεύουμε ξανά. Ρίχνουμε το baking powder στο αλεύρι και κουταλιά προσθέτουμε το αλεύρι στο μείγμα των υγρών. Ανακατεύουμε διαρκώς. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Η ζύμη που θα προκύψει πρέπει να είναι απαλή, ελαστική και αφράτη. Αφήνετε τη ζύμη σκεπασμένη με πετσέτα να ξεκουραστεί για μισή ώρα. Αραιώνουμε τον κρόκο του αυγού με ελάχιστο νερό. Πλάθετε τα κουλουράκια σε ό,τι σχήμα θέλετε. Αναβιάζουμε τα κουλουράκια σε μία λαμαρίνα καλυμμένη με αντικολλητικό χαρτί. Να θυμάστε πως όσο πιο μικρά σε μέγεθος φτιάξετε τα κουλουράκια, τόσο πιο τραγανά και εύθρυπτα γίνονται. Αν είναι λίγο πιο μεγάλα, θα είναι ελαφρώς πιο μαλακά. Αλήφουμε τα κουλουράκια με τον κρόκο αυγού. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς για 25 με 30 λεπτά, ανάλογα με το μέγεθος. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.